Γράφει. Περίμενε. Γράφει τώρα θεωρητικά. Έλα να κάνουμε ένα τεστ. 1, 2, 3, 4. Μίλε λίγο, να δω πώς σας ακούσω. Κωνσταντίνε, γεια σου, καλώς ήρθες στο κανάλι. Καλώς σε βρήκα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ. Εγώ να δεις. Έτοιμος? Έχει και κάτι μπαλάκια, να. Εσύ ταιριάζουμε πραγματικά σήμερα. Βεβαίως. Δεν θα κάνεις θόρυβο όμως. Να είσαι καλό παιδί, γιατί μετά θα εκπαιδεύσω εγώ εσένα. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο, σε ένα βίντεο πολύ γεμάτο σήμερα. Σε ένα βίντεο που έχω φιλοξενούμενο, γιατί βεβαίως είμαστε στο μεγαλοκάναλό μου. Το ξέρεις το μεγαλοκάναλό μου, φαντάζομαι. Γεια σου, Ντάνη. Γεια σου, εσύ. Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Καλώς σε βρήκα. Ο Ντάνη λοιπόν είναι εκπαιδευτής σκύλων και έχει έρθει to the rescue γιατί έχεις δει τι ζω με τη Λέιλα. Έχεις δει ότι δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Όλες οι παιδαγωγικές μέθοδοι που έχω μάθει και χρησιμοποιώ στα παιδιά μου, στο σκυλί δεν πιάνουν. Όχι. Σε ευχαριστώ που είσαι εδώ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, αυτό είναι για να παίξει. Το κατάλαβε και σ' άφησα να τα πεις όλα. Ναι, έτσι. Γεια σου, Ντάνη. Γεια σου, εσύ. Πες μας λίγο καταρχήν εσύ τι κάνεις, με τι ασχολείσαι ακριβώς. Είσαι εκπαιδευτής, ναι, εντάξει, το είπαμε. Αλλά πότε μπαίνεις μέσα στη ζωή μας? Όταν πάρουμε ένα μωρό κουτάβι, πιο μεταμεγαλώνοντας, πότε πηγαίνεις στα σπίτια και βοηθάς τους ανθρώπους με τα κατοικίδια τους? Από τη στιγμή που παίρνετε ένα σκυλάκι μέχρι να μεγαλώσει πολύ. Τι προβλήματα προκύπτουν? Είναι ο τρόπος που μεγαλώνει ένα κουτάβι, που θα κάνει πιπί παντού, θα κάνει κακά παντού, θα κάνει το biting game, θα δαγκώνει πιτσιρίκια μεγάλους, ρούχα. Δεν είναι game, γιατί το λες game? Γιατί για εκείνο είναι παιχνίδι. Καθόλου ωραίο παιχνίδι. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι γιατί είναι ένα στοιχείο που κουβαλάει το κουτάβι και μετά το εκμεταλλεύεσαι ώστε να μπορεί να σου φέρει ένα μπαλάκι. Οπότε δεν θέλουμε να σταματήσει να δαγκώνει γενικά. Όχι. Θέλουμε να σταματήσει να δαγκώνει εμάς και τα παιδιά μας. Εμείς έχουμε ένα πολύ ωραίο χεράκι το οποίο είναι ένα στόμα για το σκύλο. Το βλέπεις σαν στόμα, οπότε όταν τον χαϊδεύουμε, πολύ πιθανό να νομίζει ότι και εμείς το δαγκώνουμε. Δεν το πονάμε εμείς. Δεν το πονάμε. Να μην μας πονάει ούτε αυτό. Και σε μεγαλύτερα σκυλιά πότε επεμβαίνεις? Δηλαδή, μπορεί να σου φωνάξει κάποιος που έχει πρόβλημα με το σκυλί του και είναι 6-7 ετών το σκυλί. Ναι, προχτές μάλιστα έχω ένα σκυλάκι το οποίο δεν μπορεί να δεχτεί κανένα άλλο σκυλάκι. Αυτή την εκπαίδευση πώς την κάνεις? Θα φέρεις ένα δικό σου σκυλί? Πρώτα μαθαίνουμε λίγο τον ιδιοκτήτη να χειρίζεται το σκύλο της, να οδηγάει το σκύλο κοινώς. Και μετά να βγει στον δρόμο. Είσαι σαν μεταφραστής ανάμεσα σε εμάς και το σκύλο μας. Που εγώ θέλω να του πω τα κακά τα κάνουμε έξω από το σπίτι. Και δεν έχω τρόπο. Κατάλαβες, και έρχεσαι εσύ και του το λες. Οκ. Η καλύτερη θεραπεία είναι η πρόληψη σε όλα. Οπότε με τα κακά αυτό κάνουμε. Ακριβώς. Να ξέρω εγώ ότι θέλει κακά, να το υποπτεύομαι και να το οδηγώ εκεί που πρέπει να τα κάνει. Αν λες δύο παιδάκια, οπότε σίγουρα ξέρεις πότε κάνει κακά ένας οργανισμός. Ναι. Είναι το ίδιο. Εντάξει, κοντά είναι. Ποιο σκυλί είναι κυνηγός? Κυνηγός είναι και το λαμπραντόρ. Δηλαδή είναι σκυλί το οποίο φέρνει πράγματα, οπότε βοηθάει. Κυνηγός είναι το λαμπραντόρ. Θεωρείται ότι είναι εργαλείο του κυνηγιού. Δηλαδή το να φέρει μια πάπια. Είναι απλό, κανονικό. Είναι απλό, ναι. Αυτό είναι δολοφόνος και εγώ δεν πήρα τέτοιο σκυλί. Ποιο, το λαμπραντόρ μπορεί να κάνει τα πάντα. Φύλακας δεν είναι, ας πούμε. Φύλακας θα μπορούσε να είναι, αλλά δεν θα ήταν σίγουρα φύλακας όπως ένα ροτβάιλερ, ένα γερμανικό πιμενικό. Δηλαδή θες να πάρεις ένα σκεύος μαγειρικής, μια κατσαρόλα. Εντάξει, θες να βράζεις μακαρόνια. Στο μυαλό μου είσαι. Ωραία. Λοιπόν, για να κάνεις λοιπόν μακαρόνια, δεν θα πάρεις ένα τηγάνι. Αυτά τα σκυλιά που είναι πιο φύλακες που λες, που στο δικό μου μυαλό είναι και λίγο πιο επικίνδυνα σκυλιά, ας πούμε τα ροτβάιλερ. Μέσα από την εκπαίδευση να είναι πιο ασφαλή σκυλιά, να μην φοβόμαστε ότι θα επιτεθούν στον πιτσαδόρο. Το παιδί και το σκυλί όπως το μάθει. Όπως το μάθει. Και τους άντρες θα πω εγώ. Εγώ δεν έχω σχέση. Τώρα τις γυναίκες νομίζω δεν τις μαθαίνει κανείς. Και τις γυναίκες. Όλα όπως τους μάθεις είναι όλοι. Από εκεί και πέρα, ένα σκυλάκι το οποίο μπορεί να έχει μια κακή φήμη, ένα Rottweiler, σίγουρα θα μπορεί να είναι το καλύτερο σκυλί. Και το παράδειγμα μου πάνω σε αυτό είναι ότι ο Ζαμπίδης θεωρώ ότι είναι ένα παιδί το οποίο μπορεί να κάτσεις να πιεις καφέ, να φας, να πας βόλτα, να κάνεις το οτιδήποτε. Τη στιγμή όμως που μπορεί να δεχτεί επίθεση καλή του ή ο φίλος του ή οτιδήποτε, σίγουρα θα ενεργήσει καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο για να αποτρέψει ένα αποτέλεσμα. Αλλά αυτό δεν τον κάνει έναν ανώμαλο άνθρωπο που αρχίζει και παίζει μπουνιές. Και ορμάει στο δίπλα, ναι. Ναι, όχι, αλλά εντάξει, φοβάσαι να τρακάρεις με το Ζαμπίδι. Δηλαδή, άμα τρακάρεις και βγει, σκιάζεσαι λίγο. Είναι λογικός άνθρωπος και θα βγει έξω και θα πει να τα βρούμε με τις ασφαλιστικές βέβαια. Μετά με τις μπουνιές μέσα στο ring. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά όταν θα το δεις, αυτό. Επειδή καταλαβαίνω ότι είναι πάρα πολύ βασικό το τι ένστικτα έχει το κάθε σκυλί. Θέλω να σε ρωτήσω, γιατί τώρα πια πάρα πολύ σπάνια αγοράζονται σκυλιά, έτσι, ή τα υιοθετούμε από φιλικές οικογένειες που βρίσκονται τα σκυλάκια τους αναπαραγωγή, ή από κέντρα που μαζεύουν τα σκυλάκια φιλοζωικές
γυναίκες. Υπάρχουν και πάρα πολλά αδέσποτα, οπότε σίγουρα αυτό είναι ένα μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε. Αυτά τα σκυλάκια που δεν ξέρεις πραγματικά τι έχει γίνει, ακόμα και αν θυμίζει μια ράτσα, ας πούμε λαμπραντόρ, μέσα του όμως κυλάει κι άλλο αίμα από άλλα σκυλιά. Μπορεί να κουβαλάει και συμπεριφορές που δεν μπορούμε να τις καταλάβουμε. Να μοιάζει λαμπραντόρ και να έχει μέσα του ροτβάιλερ. Μ' αρέσει πάρα πολύ να βοηθάω τον κόσμο να επιλέξει το ζώο που θα πάρει. Πώς επιλέγεις, και αυτό θέλω να μου το πεις. Αυτό είναι βάση εμπειρίας. Και να μπορείς να διαβάσεις κάποια στοιχεία, το κουτάβι που θα δεις. Μπορείς με το που θα το δεις να τα διαβάσεις αυτά, ή αφού το πάρεις σπίτι σου? Αφού το δεις, νομίζω ότι είναι λίγο υπερβολικό, αλλά το να ασχοληθείς λίγο μαζί του, δεν είναι ότι το είδα για μισή ώρα και το παίρνεις σύση και επειδή της είπα ότι θα είναι πάρα πολύ καλό, τρώει τους καναπέδες και Κωνσταντίνε μου τρώει τους καναπέδες. Τι θα κάνω. Θέλω να σας πω ότι μας μαλώνει συνέχεια γιατί δεν προσαρμόζεται ο Μιχαήλ στις συνθήκες αυτές. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, εγώ, ο Θοδωρής και ο Φίλιππος είμαστε πολύ πιο πειθαρχημένοι. Ότι μας λέει ο Ντάνι το κάνουμε, είμαστε σούζα, μας έχει σούζα όπως έχουμε και εμείς το σκύλο μας. Ο Μιχαήλ όμως, που είναι 4, είναι πάρα πολύ δύσκολο να καταλάβει ακριβώς πώς πρέπει να χειριστούμε το σκύλο και να τα ακολουθήσει. Και αυτό είναι πρόβλημα, λέει, γιατί το χαλάει. Αυτό που θέλω να πω ότι ποτέ δεν θα κατηγορήσουμε ένα παιδάκι 4 χρονών. Εσύ θα κατηγορήσουμε αυτόν που μεγαλώνει. Δεν ξέρω. Εγώ τώρα που μπήκε μέσα, του λέω: κοίτα πόσο χαίρεται που σε βλέπει, πόσο σε αγαπάει και μου λέει: όχι. Δεν χάρηκα καθόλου γι' αυτό. Τι μου είπες, που γάβγισε? Ότι καλό είναι να το σταματήσουμε από τώρα. Και ότι μάλλον ο Μιχαήλ τριγυρνάει γύρω-γύρω. Εγώ, άμα θέλω να της μάθω κάτι συγκεκριμένο, ας πούμε, όταν είναι στον κήπο ή έξω η βόλτα, πριν μπει μέσα, με υπομονή να περιμένει να της καθαρίσω τα πόδια της, γιατί δεν θέλω να γεμίσει το σπίτι με χώματα, και να ξέρει ότι αυτό πρέπει να το κάνει. Δεν μπορείς να έρθεις να της το μάθεις εσύ και να τελειώνουμε. Ναι, αυτό το κομμάτι το συγκεκριμένο σίγουρα μπορώ να έρθω να το μάθω. Τέλεια. Οκ. Τώρα το ήθελα να το έχει και στην κάμερα σίγουρα για να μου πει ότι το έχεις πει αυτό. Το έχεις πει, θα το κάνεις εσύ. Ναι, γιατί το έχω πετάξει στα προηγούμενα μαθήματα που ήρθε ο Ντάνι και κάνει ότι δεν τα ακούει τύπου να καθαρίζουμε τα πόδια του σκυλιού. Και γι' αυτό αλλά εντάξει, αυτό θα πει όμως προσαρμόζομαι στις ανάγκες της οικογένειας. Εδώ αυτή η οικογένεια έχει μια υποχόνδρια μαμά νοικοκυρά. Τώρα δεν ξέρω αν θα κοπεί αυτό. Δεν θα κοπεί, αλλά αναρωτιέμαι. Δηλαδή, εντάξει, ό,τι περίεργο σου πούν, ας πούμε, κάτι ιδιαίτερο ρε παιδί μου, αν είναι εκτός του προγράμματος που βάζεις εσύ για την εκπαίδευση, θέλω εγώ το σκυλί μου, καλά, εγώ όχι, αλλά λέμε. Θέλω να μου φέρνει τις παντόφλες. Είναι εύκολο. Αυτό είναι εύκολο. Και μπορείς να πας να το μάθεις και να φύγεις αυτό, να μην χρειάζεται να κάνει τίποτα ο ιδιοκτήτης. Κοίτα να δεις. Σε ένα σπίτι όπου ο σκύλος δεν ξέρει τα βασικά, δεν ξέρει πώς να κάνει πιπί έξω, πώς να συμπεριφέρεται μες στο σπίτι. Σαφώς πρέπει να έχει χτίσει τη βάση, να του έχει μάθει πώς να φέρει ένα μπαλάκι και μετά το μπαλάκι να το συνδέσει με τις παντόφλες. Υπάρχουν κάποια πράγματα που κάνει μόνο του ένα σκυλί από τη φύση του, ας πούμε αυτό με τα κακά και τα τσίσα. Λύνεται ποτέ χωρίς εκπαίδευση συγκεκριμένη? Ή μετά είναι 7 χρονών το σκυλί και άμα του έρθει θα κάνει στο σπίτι? Τα σκυλιά είναι καθαρά, δεν θέλουν να κάνουν μέσα στο χώρο του. Τώρα ένα παιδάκι και ένα σκυλάκι δεν μπορεί να το κατηγορήσει γιατί τα έκανε πάνω του. Δεν νομίζω ότι κατηγόρησε ποτέ το Φιλιππάκο γιατί τα έκανε στην πάνω σου και είσαι 3 μηνών. Τίποτα, κλείνει τα ματάκια, κλείνει τη μητούλα σου λίγο, αλλάζει την μπάρα. Κάνει αυτό, το κάνει. Οπότε θέλει υπομονή. Έχω σκάσει. Βγάλε την. Τι θα κάνω, άλλο γύρισμα έτσι? Θα το κάνεις live. Θα πεις, ζεστάθηκα. Τι θα κάνω γιατί πάμε live. Σιγά ρε Ντάνι. Πολύ σοβαρά έχεις πάρει το κανάλι μου που το εκτιμώ, αλλά εντάξει. Πριν πάμε λίγο με τη Λέιλα να παίξουμε και να δούμε πώς μπορείς να μας βοηθήσεις και στις φίλες εκεί έξω που μπορεί να έχουν κουταβάκια και να θέλουν κάποιες συμβουλές. Και τους φίλους. Και τους φίλους, βεβαίως. Έχεις δίκιο, συνέχεια το κάνω αυτό. Μιλάω στα κορίτσια μου, αλλά έχεις δίκιο, γιατί όχι, ναι. Ο συχνότερος λόγος για τον οποίο σε φωνάζουν, ποιος είναι? Είναι κουτάβια, είναι για να μάθουν τα τσίσα κακά. Ας πούμε, εμένα μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση που ο Κωνσταντίνος δεν ήθελε καθόλου να δίνουμε εντολές στο σκυλί. Ας πούμε, κάτσε, σήκω, να μην του λέμε μη. Που μέχρι να έρθει ο Κωνσταντίνος δεν άκουγε τίποτα άλλο στο σκυλί. Μη τον καναπέ, μη τη μαμά, μη το Μάικ, μη την κουρτίνα. Όλα μη. Όλα μη. Και μπαίνουμε μέσα σε ένα σπίτι και όλα απαγορεύονται. Ωραία, θέλω να φύγω από αυτό το χώρο. Ένα κουτάβι πρέπει να το φέρουμε πάρα πολύ κοντά μας και μετά να του βάλουμε λίγο τα όρια με ωραίο και γλυκό τρόπο, γυναικείο θα έλεγα. Γιατί μέσα από τη φύση έμαθα ότι από ό,τι βλέπω ότι η γυναίκα βάζει φοβερά όρια. Τα φιλικά. Ξύπνα πράγματα. Τώρα το μάθες. Έπρεπε να γίνεις εκπαιδευτής για το μάθες. Πώς έγινες εκπαιδευτής? Πώς σου ήρθε δηλαδή? Ξύπνησες ένα πρωί και είπες θα γίνω εκπαιδευτής? Νομίζω ότι ευθύνω τη γονείς μου γι' αυτό. Θεωρώ ότι μεγάλωσα σαν το μικρό μου. Σε ζωολογικό κήπο. Ναι. Σαν τη Μαρία Κορινθίου ακούγεται αυτό. Έτσι είναι το σπίτι της κάπως, θέλω να σου πω. Της Μαρίας το σπίτι. Και πού μπορούμε να σε βρούμε, Κωνσταντίνε? Πού σε βρίσκει κανείς? Με βρίσκεις στο τηλέφωνο μου, αλλά με βρίσκεις στα social media. Με βρίσκεις στο Danny Dogs, το brand μου, ας πούμε, πάνω στην εκπαίδευση των σκύλων. Οπότε και στο λογαριασμό που εγώ εννοείται ότι θα αφήσω από κάτω και το Instagram και το Facebook για να μπορείτε να τον βρείτε. Για σκυλιά και όχι μόνο,
δεν ξέρω τι μπορεί να χρειαστείτε από τον άνθρωπο. Στο Facebook Κωνσταντίνος Δανιάς. Στα αγγλικά. Θα δείτε εκεί έναν τύπο με σανίδες, με snowboard και τέτοια. Μην νομίζετε ότι κάνετε λάθος. Το παιδί είναι. Θέλεις να πάρουμε το κορίτσι σου και να πάμε μια βόλτα στον κήπο που δεν έχουμε βγει ποτέ, θέλω να σας πω με τον Κωνσταντίνο. Έχουμε κάνει 3 μαθήματα. Έχουμε κάνει 3 μαθήματα. Σήμερα μετά από αυτό το γύρισμα θα κάνουμε το 4ο. Αλλά δεν έχουμε βγει καθόλου έξω. Και τώρα που έχει κάνει το δεύτερο εμβόλιο το σκυλάκι μας, μπορούμε λίγο να βγούμε στον κήπο, να μας δείξει τι μπορούμε να κάνουμε και εκεί. Κάτι που δεν το έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Τέλειο. Πολύ ωραία. Βγήκαμε έξω με τον Κωνσταντίνο και το κορίτσι. Το κορίτσι του, το κορίτσι μου. Και θα μας δείξεις πώς μπορούμε να παίξουμε, τι θα μας δείξει. Η πρώτη επαφή έξω. Η αλήθεια είναι ότι βγαίνουμε πρώτη φορά έξω. Είμαστε τώρα στο κήπο, στην αυλίτσα εδώ στο σπίτι μας. Και θα μας δείξει ο Κωνσταντίνος πώς μπορούμε να κάνουμε παιχνιδάκια με τη ζουζού μου. Παιδί μου, παιδί μου. Πειράζει που τις φωνάζω. Νομίζω ότι ταράζει καμιά φορά, αλλά βγάζω κάτι κραυγές. Σίγουρα, καλό είναι να έχουμε ηρεμία. Και στο παιχνίδι, γιατί όσο πιο έντονοι είμαστε, τόσο πιο έντονο παιχνίδι θέλουμε. Και μετά μας λέει εσύ, με δαγκώνει Κωνσταντίνα, με δαγκώνει. Πώς θα παίξουμε, δεν θέλουμε να πάει σε όλο το χώρο. Θέλουμε να μας ακολουθάει. Ωραία. Α, ήρθε ο Φίλιππος. Δεν έχεις τίποτα. Τέλεια, αντί και έλα να παίξουμε. Εντάξει, τώρα όμως παίζει ρε Κωνσταντίνα, κυνηγάει το... αυτό. Τι θεωρούμε παιχνίδι. Να της πετάω το μπαλάκι και να το φέρνει. Τώρα θα φάει και το χέρι σου όπως βλέπεις. Να της κάνω και εγώ τσίκι τσίκι. Αμέ, τσίκι τσίκι. Έτοιμος. Α, πήγε, θα τρελαθώ. Μπράβο Φίλιππε, μπράβο κοπέλα μου. Μπράβο κοπέλα, εγώ δεν έχω. Μην τρως λουλούδια. Όλο λέω μη Μαμά Σίτσι, μη μου λες μη. Κοπέλα μου. Κωνσταντίνα, να σε ρωτήσω κάτι. Τώρα που έλεγες για κορίτσια, θέλω να σε ρωτήσω. Υπάρχει διαφορετικός τρόπος εκπαίδευσης στα θηλυκά και στα αρσενικά? Είναι άλλοι τύποι? Όχι. Για τους ανθρώπους σίγουρα. Εκπαιδεύεις και ανθρώπους? Αυτά. Ευχαριστούμε. Με κοροϊδεύεις. Ήταν ηρωνικό αυτό κάπως. Όχι. Να ρωτήσουμε τη Λέιλα. Ήτανε? Δεν ξέρω, με τη Λέιλα τα έχετε βρει. Δεν το πιστεύω αυτό που ό,τι και να πει. Όχι, μαμά. Και κάπως έτσι ολοκληρώνεται αυτή η μέρα παρέα με τον Ντάνι. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμος, τουλάχιστον όσο φάνηκε σε εμάς. Μας έχει σώσει σε πολλά επίπεδα και να τον βάλετε στη ζωή σας, είτε τον Ντάνι είτε κάποιον άλλον εκπαιδευτή, γιατί υπάρχουν πολλοί αξιόλογοι εκπαιδευτές εκεί έξω, να κάνει τη ζωή σας πιο εύκολη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ντάνι, για τις συμβουλές. Θα κάνουμε και άλλα βίντεο. Να πάμε και σε αυτά τα πάρκα που πάνε μόνο σκυλιά. Ξέρεις τι έχω προσέξει τώρα που είμαι σκυλομάνα? Είναι όπως όταν έκανα παιδί. Που νόμιζα ότι δεν υπάρχει ένας ξεχωριστός κόσμος για παιδιά. Με το που έκανα παιδί άρχισα να βλέπω παιδικές χαρές, άρχισα να βλέπω μαγαζιά για παιδιά. Δεν τα παρατηρούσα. Το ίδιο έχω πάθει και με τα σκυλιά. Λέω, κοίτα να δεις πόσα pet shop υπάρχουν. Κοίτα να δεις πόσα πάρκα. Πρέπει να την κοινωνικοποιήσουμε την κοπέλα. Να πάμε σε ένα πάρκο να κάνουμε φίλους, φίλες. Να διευρύνουμε τον κύκλο μας. Γιατί η μαμά είναι πάρα πολύ κοινωνική. Να σου πω, τον Κόνορ τον εκπαιδεύεις? Το πουλί μου. Εκείνο. Δηλαδή θα ήθελα να το βγάζουμε στο σπίτι, να κάθεται έτσι στο δάχτυλο ή στο λαιμό μου το καναρίνι. Δεν παίζει αυτό? Εσύ δεν το έχεις επιχειρήσει ποτέ? Δεν μπορεί να βοηθήσει. Μπορούμε να εκπαιδεύσουμε τη Λέιλα να μην τον φάει? Δεν νομίζω ότι θα το φάει. Δεν θα το φάει. Δεν μου πες πριν λίγο ότι μπορεί να μου φέρει μια πάπια από καμιά λίμνη? Ο Κόνορ μέσα στο κλουβάκι του δεν τρώγεται από κανένα. Ναι, αλλά θέλω να το βγάζω. Λοιπόν, θα κάνουμε και ένα Q&A με τον Ντάνι, να λύσετε κι εσείς τις δικές σας απορίες. Γιατί εμένα δεν σταματάει η γλώσσα μου, αλλά έχω λύσει τις δικές μου, τις πολύ προσωπικές. Θα μαζέψουμε και τις δικές σας, θα τις παρουσιάσουμε εδώ στο παιδί και θα μας τις λύσει τις απορίες μας, Ντάνι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και πάλι. Ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν εδώ, να έχετε ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Πολλά φιλάκια.